νέα ετικέτα ενέργειας βρίσκεται σε ισχύ από την 1η Σεπτεμβρίου του 2014. Σηματοδοτεί την ριζική αλλαγή της ευρωπαϊκής νομοθεσίας που διέπει τις σκούπες, καθώς και τα κριτήρια κατασκευής και λειτουργίας τους. Σε τι όμως συνίσταται αυτή? Χαμηλή ενεργειακή κατανάλωση. Η ενεργειακή απόδοση δεν συνεπάγεται και αποδοτικό καθαρισμό. Σύμφωνα με τη νέα ετικέτα ενέργειας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η ονομαστική ισχύς μιας σκούπας θα πρέπει να είναι κάτω από τα 1600 W, κάτι που κατόρθωσε στον μέγιστο βαθμό η Siemens, παρουσιάζοντας τη σειρά Q8 με ονομαστική ισχύ από 650 έως 1000 W. Κατά συνέπεια, η ισχύ των W δεν αποτελεί πλέον κριτήριο της αποδοτικότητας μιας σκούπας όπως το παρελθόν. Κλάση επανεκπομπής σκόνης. Η σκόνη αποτελεί εκτός από αφορμή για σκούπισμα και γενεσιουργό αιτία αλλεργιών. Ο καταναλωτής θα πρέπει να αναζητά μια σκούπα κλάσης επανεκπομπής σκόνης Α σε συνδυασμό με ένα υψηλής απόδοσης φίλτρο, όπως ισχύει στη σειρά Q8 της Siemens. Απόδοση καθαρισμού σε χαλί και πάτωμα. Πλέον η απόδοση καθαρισμού δεν συνάδει με την ισχύ της σκούπας. Τα νέα ενεργειακά πρότυπα επέβαλαν στις εταιρείες να ανασχεδιάσουν το μοτέρ της σκούπας ώστε να εξοικονομεί ενέργεια τόσο προς όφελος του χρήστη όσο και του περιβάλλοντος. Ο καταναλωτής πρέπει να αναζητεί, σύμφωνα με τη νέα ενεργειακή ετικέτα, συνδυασμό υψηλής ενεργειακής κλάσης με υψηλή απόδοση καθαρισμού επίπεδου τουλάχιστον Β για το χαλί. Οι σκούπες της σειράς Q8 της Siemens ανταποκρίνονται στα παραπάνω κριτήρια με τον καλύτερο τρόπο. Η VSQ8 Power 2 κατατάσσεται στην ενεργειακή κλάση Α με κλάση απόδοσης καθαρισμού Β για το χαλί και Α για το πάτωμα. Πρακτικά δηλαδή επιτυγχάνει τα ίδια και καλύτερα επίπεδα απόδοσης καθαρισμού σε σχέση με υφιστάμενα μοντέλα της αγοράς, διατηρώντας τα επίπεδα ισχύως του μοτέρ πολύ πιο χαμηλά σε σχέση με το παρελθόν και εξοικονομώντας σημαντικά ποσά ενέργειας. Για να αντιληφθούμε πόσο αποτελεσματική είναι η νέα σκούπα της Siemens ως προς το συγκεκριμένο τομέα, αρκεί να αναφέρουμε ότι ενώ η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει θέσει ως ετήσιο αποδεκτό όριο κατανάλωσης τις 62 κιλοβατόρες ανά έτος, η Power 2 καταναλώνει μόλις 28 κιλοβατόρες ανά έτος. Τις ίδιες εξαιρετικές επιδόσεις πετυχαίνει και η VSQ8 SI LLA, αποτελώντας ταυτόχρονα την πιο αθόρυβη σκούπα της σειράς, με παραγόμενο θόρυβο μόλις 66 δεσιμπέλ. Στις δικές μας μετρήσεις μάλιστα, ο θόρυβος κλείδωσε στα 58 δεσιμπέλ. Η κορυφαία εκ των τριών της σειράς Q8 σε καθαρισμό VSQ8 PET αριστεύει με κλάση απόδοσης καθαρισμού Α τόσο σε χαλί όσο και σε πάτωμα, διατηρώντας υψηλά επίπεδα εξοικονόμησης ενέργειας που την κατατάσσουν στην εξαιρετική ενεργειακή κλάση C. Το συμπέρασμα που προκύπτει από τα παραπάνω, ανάλογα με τις ανάγκες και τα θέλω του χρήστη από την σκούπα, είτε μιλάμε για ενεργειακή κατανάλωση, άριστη απόδοση καθαρισμού στο χαλί και στο πάτωμα, αθόρυβη λειτουργία ή εξειδικευμένη βούρτσα που καθαρίζει τις τρίχες των κατοικιδίων, η Siemens θα έχει ένα μοντέλο που θα ανταποκρίνεται στην περίσταση και θα συνδυάζει χαμηλή κατανάλωση ενέργειας με πολύ υψηλή απόδοση καθαρισμού.